Η τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση. Γεια σας. Έχετε ποτέ αναρωτηθεί πώς η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει τον τρόπο που μαθαίνουμε και διδάσκουμε? Φανταστείτε μια τάξη όπου η διδασκαλία προσαρμόζεται αυτόματα στις ανάγκες κάθε μαθητή. Αυτή η πραγματικότητα είναι εδώ, χάρη στην τεχνητή νοημοσύνη. Όμως, ως εκπαιδευτικοί, πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτή την τεχνολογία προς όφελος των μαθητών μας? Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε πώς η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μεταμορφώσει την εκπαιδευτική διαδικασία, αλλά και ποιες προκλήσεις φέρνει μαζί της. Ας τα ανακαλύψουμε μαζί. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι μαγεία, αλλά ένα σύνολο αλγορίθμων που μαθαίνουν από δεδομένα όπως κάνει και ο άνθρωπος. Φανταστείτε ένα chatbot που καταλαβαίνει και απαντά στις ερωτήσεις σας. Ακριβώς έτσι λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη. Αναλύει πληροφορίες, προσαρμόζεται και βελτιώνεται. Σύμφωνα με τους Russell και Norvig το 2022, η τεχνητή νοημοσύνη βοηθά τις μηχανές να προσαρμόζονται και να προσφέρουν εξατομικευμένες λύσεις. Άρα, πώς μπορούμε να την αξιοποιήσουμε στην εκπαίδευση? Φανταστείτε ένα βοηθό που διορθώνει τις εργασίες σας σε δευτερόλεπτα. Η τεχνητή νοημοσύνη, λοιπόν, αναφέρεται σε τεχνολογίες που παρέχουν εξατομικευμένη μάθηση, γιατί αναλύει τις επιδόσεις των μαθητών και προσαρμόζει το υλικό στις ανάγκες τους, έξυπνους βοηθούς, καθώς τα chatbots απαντούν σε ερωτήσεις των μαθητών, αυτόματη βαθμολόγηση, επειδή μπορεί να αξιολογεί εργασίες, εξοικονομώντας χρόνο για τους εκπαιδευτικούς, ανάλυση δεδομένων με τον εντοπισμό μαθησιακών τάσεων και την έγκαιρη παρέμβαση. Πώς θα σας φαινόταν αν η τεχνολογία μπορούσε να σας βοηθήσει να βελτιώσετε την εκπαιδευτική διαδικασία χωρίς να αντικαταστήσει το ρόλο σας? Ας δούμε μερικά πρακτικά παραδείγματα. Εργαλεία όπως το ChatGPT, το Copilot, το Claude, το Gemini μπορούν να υποστηρίξουν τη μάθηση μέσω συνομιλιών και αλληλεπιδράσεων. Το Quizzes και το Kahoot επιτρέπουν τη δημιουργία διαδραστικών quiz και πιο ευχάριστη αξιολόγηση. Εργαλεία όπως το Vidnos, το Canva, το DALL-E και το Vid για τη δημιουργία εικόνας και βίντεο. Σκεφτείτε το, εργαλεία που κάνουν τη διδασκαλία πιο δημιουργική και συμμετοχική. Τα ωφέλη στην εκπαιδευτική διαδικασία είναι μεγάλα, καθώς η τεχνητή νοημοσύνη παρέχει βελτιωμένα μαθησιακά αποτελέσματα και εξοικονόμηση χρόνου. Ωστόσο, υπάρχουν προκλήσεις που οφείλουμε να λάβουμε υπόψη. Αρχικά, η προστασία δεδομένων είναι μια μεγάλη ανησυχία. Πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε την τεχνητή νοημοσύνη χωρίς να παραβιάζουμε την ιδιωτικότητα των μαθητών μας? Είναι έτοιμοι άραγε οι εκπαιδευτικοί να αξιοποιήσουν σωστά την τεχνητή νοημοσύνη? Πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη βοηθά τη δημιουργικότητα αντί να την περιορίζει? Το ζητούμενο, λοιπόν, είναι να την αξιοποιήσουμε ως εργαλείο που ενισχύει τη μάθηση, όχι που σκέφτεται αντί για μας. Σύμφωνα με την UNESCO, οι εκπαιδευτικοί πρέπει να ενσωματώσουν την τεχνητή νοημοσύνη με υπευθυνότητα και δημιουργικότητα, κρατώντας τον άνθρωπο στο επίκεντρο. Το ερώτημα δεν είναι αν θα χρησιμοποιήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση, αλλά πώς θα την αξιοποιήσουμε σωστά για να κάνουμε τη μάθηση πιο δυναμική, αποτελεσματική και προσβάσιμη για όλους. Και τώρα η σειρά σας. Πώς βλέπετε το ρόλο της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση? Θα χρησιμοποιούσατε κάποια από αυτά τα εργαλεία? Αφήστε τη σκέψη σας στα σχόλια και ας συζητήσουμε. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.